υπάρχει παράγοντες μικροί και μεγάλοι της Χαλκιδικής και της ευρύτερης περιφέρειας μας λένε ότι δεν έχουμε άλλη διέξοδο στην περιοχή εκτός από τα μεταλλεία. Εκεί είναι οι θέσεις εργασίας, εκεί είναι ο δρόμος μας, εκεί είναι η παράδοσή μας. Εμείς διαφωνούμε με αυτό το πράγμα. Λέμε ότι έχουμε κι άλλο τρόπο ανάπτυξης. Καλέσαμε λοιπόν σήμερα έναν άνθρωπο εδώ, ο οποίος έκανε αυτό το παράδειγμα πράξη. Εφάρμοσε την πράσινη ανάπτυξη, την οποία ευαγγελίζει ο Πρωθυπουργός της χώρας εδώ και ένα χρόνο, πολλά χρόνια πριν. Είναι ο κοινοτάρχης της κοινότητας Ανάβρας, του νομού Μαγνησίας. Με έναν τρόπο τέτοιο και τον καλούμε να κλείσει τη σημερινή μας εκδήλωση με μια νότα αισιοδοξίας. Να μας πει το παράδειγμα. Καλησπέρα σας. Ξεκίνησα πριν 2 μέρες να ανέβω Θεσσαλονίκη από τη Μαγνησία που κατάγομαι, έτσι πολύ χαλαρός. Με αυτά που άκουσα απόψε εδώ είμαι τρομοκρατημένος. Αλήθεια, σε ένα από τα ωραιότερα μέρη της Ελλάδας, εμείς από το Πήλιο, Πελοπόννησο, κάποια άλλη μέρη, ξέραμε από μικρή Χαλκιδική, από τα ωραιότερα μέρη της Ελλάδας. Όλοι θέλαμε να πάμε να περάσουμε ένα καλοκαίρι εκεί λίγες μέρες. Φτάσαμε στο σημείο να έχουμε απέναντί μας το κράτος. Και θα έπρεπε το κράτος να φροντίζει για την ποιότητα ζωής των κατοίκων που ζουν στην ευρύτερη περιοχή εκεί. Γιατί από ό,τι διάβασα κάποια έντυπα που μου δόθηκαν και θα πρέπει να πούμε κάποια πράγματα με το όνομά τους. Πάχτας. Το λέω εκεί. Επειδή έμαθα να τα λέω έτσι από το όνομά του και θέλω να πω από την αρχή, δεν ανήκονται στην κατηγορία των δημάρχων των Λαδιάριδων, έτσι λαϊκά θα σας μιλήσω, δεν ανήκω σε αυτή την κατηγορία. Εντάξει, όταν είπα θα μιλήσω και θα πω κάποια πράγματα με το όνομά τους, αναφέρομαι σε ονόματα. Αυτά που διάβασα, μου είπαν πρόσεξε γιατί εμείς δεν μπορούμε να μιλήσουμε εδώ. Υπάρχουν άλλοι τραμπούκοι, λέμε να φας και κανένα ξύλο. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, Πάχτας, υφυπουργός τότε οικονομικών, αγόρασε αυτή την έκταση, τι έπρεπε να κάνει το κράτος, να την αποδώσει στις οργανώσεις, τοπική αυτοδιοίκηση, έτσι να μπορέσουν οι άνθρωποι να την εκμεταλλευτούν. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι ανάπτυξης, έτσι, και να ζήσει ο κόσμος καλύτερα. Και να μην τους βάλει σε αυτή την περιφέρεια. Αντί αυτού, ο ίδιος, από ό,τι διάβασα, αγόρασε τη μία μέρα όλο αυτό το χώρο, έτσι, τις δραστηριότητες, τις μεταλλευτικές, και την επόμενη μέρα που σημαίνει υπήρχε εδώ συναλλαγή, εκ των προτέρων την ίδια μέρα τη μεταπώλησε με το ίδιο τίμημα σε κάποια κατασκευαστική ομήρια, η οποία αξία των 11 εκατομμυρίων συνεκτιμήθηκε μετά από λίγο καιρό στα 37 φορές ακριβότερη από αυτή που πουλήθηκε από τον Πάχτα. Καταλαβαίνετε τι συναλλαγή υπήρξε εδώ. Μετά από αυτά, έτσι πριν πω στο θέμα το δικό μου, είμαι τελευταίος τώρα, θα σας χαλαρώσω λίγο, μην έτσι, θα σας χαλαρώσω. Λοιπόν, μπορεί κανείς από όλους μας που είμαστε εδώ μέσα να μην είναι αλληλέγγυοι, να μην είναι δίπλα σε αυτούς τους ανθρώπους που έχουν βγει μπροστά, ομάδες πολιτών ή άλλες οργανώσεις που αγωνίζονται για το αυτονόητο αγωνίζονται. Να ζήσουν σε ένα καλό περιβάλλον. Δεν ζητάνε λεφτά, ούτε για θέσεις εργασίας μιλάμε. Για ποιες θέσεις εργασίας? Οι 400 που δουλεύουν στα ορυχεία και με τις συνθήκες που δουλεύουν, έτσι, ή αν δεν υπήρχαν αυτοί και υπήρχε ένα άλλο επιχειρησιακό πρόγραμμα ανάπτυξης στην περιοχή που θα δουλεύαν χιλιάδες άνθρωποι και όχι μόνο 400. Δεν είναι συγκρίσιμα. Έτσι. Λοιπόν, τα αφήνουμε λίγο. Πιστεύω ότι όλοι μας, από την πλευρά του καθένας, πρέπει να συμπαραταχθούμε με αυτούς τους ανθρώπους που είναι προστάριδες, να αρθρογραφήσουμε εκεί που πρέπει, να παλέψουμε, γιατί μόνο κάποιοι άνθρωποι της σημερινής κυβέρνησης και της προηγούμενης, αν φτάσουν στα πόδια τους πια και καταλάβουν ότι κινδυνεύουν, μόνο τότε μπορούν να αλλάξουν κάποια σχέδια. Διαφορετικά δεν είμαστε σίγουροι, και οι περιβαλλοντικές μελέτες που έπρεπε εκ των προτέρων να απορριφθούν έχουν τον τρόπο οι καπιταλίστες να βρουν τον τρόπο να πάνε και να βγάλουν τις περιβαλλοντικές που θέλουν και να εφαρμόσουν, να μην τις εφαρμόσουν και να γίνει η επένδυση αυτή που θέλουν. Μια επένδυση όχι αειφόρος, μια επένδυση προσωρινή. Η φόρος επένδυση είναι αυτή που έχει μέλλον. Είναι η άλλη επένδυση, αυτή που εγώ τουλάχιστον θα αναπτύξω και αυτό που κάναμε στην Ανάβρα. Και λέω εγώ, συγχωρέστε μου, εμείς στην Ανάβρα. Λοιπόν,
Το παράδειγμα της Ανάβρας. Η Ανάβρα, θα σας χαλαρώσω τώρα λίγο, σας μεταφέρω έτσι ψηλά ορεινά, είναι ένα χωριό του νομού Μαγνησίας, στις δυτικές πλαγιές της Όθριος, εκεί που παλιοί βλέπουν ηλικίες μεγάλες, έπεσε το ΣΕ 130 σε αυτή την κορυφογραμμή. Και θα έλεγα είναι ένας χώρος, που είναι το χωριό περίπου στα 1000 μέτρα υψόμετρο, με πλούσιο υδροφόρο ορίζοντα, που όλοι οι κάτοικοι σχεδόν σήμερα ασχολούνται με την κτηνοτροφία. Παλιότερα με την λαϊκή, με την εκτατική κτηνοτροφία, σήμερα με την οργανωμένη αλλά ελεύθερης βοσκής κτηνοτροφίας. Το 1990, καταγόμενος και εγώ από την Ανάβρα, εκεί τελείωσα το δημοτικό, μεγάλωσα με τις φωνές δίπλα στα ζώα, έτσι με φτώχεια, δεν είχαμε ένα χωριό, τότε που εγώ τουλάχιστον είδα και καθαρό. Το 1990 όμως κάποιοι κτηνοτρόφοι, αφού όλοι ήσαν, επειδή καταστράφηκε το χωριό 2-3 φορές, φέραν τα ζώα τους μέσα στο χωριό και συμβιώναν, τώρα να πω 20, να πω 30.000 ζώα και άνθρωποι μαζί, σε ένα χωριό ορεινό, που δεν είχε εσωτερική οδοπία, δεν είχε σύνδεση με το νομό που ανήκει, γιατί δεν ξέρετε, για να πηγαίναμε από την Ανάβρα στο Βόλο, στην πρωτεύουσα του νομού, να πάμε μέσω Λαμίας ή από Φάρσαλα ή από Στυλίδα. Που δεν είχε δίκτυο ίδρυυσης, ένα κατεστραμμένο δίκτυο ίδρυυσης, που δεν είχε δημόσια κτίρια, δεν είχε μόνιμο αγροτικό γιατρό, τι να σας πω, δεν είχε τίποτα έτσι. Ένας κεντρικός δρόμος και μόνο με λίγο τσιμέντο. Ένα παράδειγμα απλό το χειμώνα, για να πας στην εκκλησία οι άνθρωποι φορούσαν αγκαλότσες, είναι και τις μόνες τώρα αγκαλότσες, και τις βγάζαν έξω από την εκκλησία για να μπουν στην εκκλησία, να μην βρωμίσουν το χώρο της εκκλησίας. Αυτό, έχω 2 λεπτά στο τέλος να δείξω 2-3 εικόνες. Αυτό ήταν το χωριό. Τότε, επειδή καταγόμουν από το χωριό, έπρεπε να αφυπνιστούμε κι εμείς, όπως κάνουν κάποιοι άνθρωποι σήμερα εδώ. Και ξεκίνησα πρώτος, πήρα την πρωτοβουλία από την Αθήνα, χωρίς κόμματα, χωρίς συμφέροντα, χωρίς συναλλαγές. Παιδιά, πάμε να βοηθήσουμε το χωριό, διότι η συρρίκνωση αυτή σίγουρα θα έφτανε στο 0 και θα καταστραφόταν και το χωριό και θα ζούσαμε την εμπειρία και αυτό που ζούμε γενικά στην ελληνική ύπαιθρο σήμερα, χωριά όμορφα, σε φυσικό περιβάλλον, το χειμώνα να είναι 5-6 άνθρωποι μόνο. Η Ανάβρα έγινε κάτι που πραγματικά για κάποιους φαντάζει φαινόμενο, αλλά και εμείς δεν περιμέναμε όταν ξεκινήσαμε ότι ένα χωριό που είχε ευθύνουσα γεωμετρική πρόοδο, που σε λίγο δεν θα ζούσε κανένας, σήμερα να έχει αύξηση. Και είναι η εικόνα που σας λέω και τα λόγια που σας λέω είναι πραγματικά, διότι ένα χωριό των 300 κατοίκων που με ευθύνουσα, καταλαβαίνει σήμερα δεν θα υπήρχε. Και ποιος θα έμεινε εκεί, με 20.000 ζώα, 30 ζώα και άνθρωποι μαζί, μέσα στο σπίτι, στο ισόγειο, ο κτηνοτρόφος δίπλα τα ζώα, πάνω ο κτηνοτρόφος κάτω τα ζώα. Καταλαβαίνετε, αρρώστια στο ένα, το άλλο δεν θα υπήρχε, θα έγινε και η Ανάβρα, θα γινόταν όπως όλα τα άλλα χωριά. Λοιπόν, το 1990 αποφασίσαμε μια παρέα ανθρώπων, εγώ ζούσα στην Αθήνα, να πάμε να ασχοληθούμε με το χωριό. Πήγαμε κτηνοτρόφοι, δύσκολη ομάδα ανθρώπων, δεν είναι άγιοι. Παρόλο εγώ είναι ψυχοριανοί μου, είναι φιλόξενοι, τους αγαπώ, ζω μαζί τους, έγινα ένα μαζί τους. Όταν είπα ότι θα πάω εκεί με λέγαν ξένο. Το πρώτο πρόβλημα, έτσι. Διότι είχαν ένα δίκιο, δεν γνώριζα από κτηνοτροφία κτλ. Στις προθέσεις μου και στις προθέσεις όλων που ασχοληθήκαμε ήταν να τους βοηθήσουμε. Να μην σας τα πολυλογώ, μας εκλέγουν το 1990, πρώτη τετραετία. Με πάρα πολλές λαϊκές συνελεύσεις τους πείσαμε ότι έπρεπε να γίνει η απομάκρυση των ζώων από τον οικισμό. Δεν γινόταν να ζουν ζώα και άνθρωποι μαζί. Αυτά που σας λέω είναι ένα παράδειγμα, γιατί πολλές φορές έχουμε επιστημονικές θεωρίες, δηλαδή είναι ένα παράδειγμα που το ζήσαμε όλοι και το ζήσαμε και όλοι αυτοί που ήταν κοντά μας. Τι κάναμε όμως, ξέροντας ότι εμείς δεν θέλαμε να τους κάνουμε κάτι κακό, τους ανθρώπους. Θέλαμε να τους βοηθήσουμε. Φροντίσαμε, στα πλαίσια αυτά είδαμε ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε 3 κτηνοτροφικά πάρκα. Κτηνοτροφικό πάρκο για αυτούς που δεν γνωρίζουν, είναι σύνολο κτηνοτροφικών μονάδων. Αυτοί όμως για να φύγουν από το χωριό έπρεπε να τους δώσουμε γη. Έτσι, και είναι εύκολα η πολιτεία σε κάτι τέτοιο στους κτηνοτρόφους, γεωργούς νομίζω είναι πολύ... Ναι. Τους δώσαμε
Στα 3, αφού πήραμε αυτούς τους χώρους, τους κόψαμε 4 στρέμματα για να κάνουμε την εγκατάσταση από το χωριό να πάνε εκεί. Έπρεπε να βγάλουν πολυδομικές άδειες και όλα αυτά. Τους δίναμε για τον καθένα 4 στρέμματα για να είναι εκτός σχεδίου να μπορούν να κτίσουν. Έτσι, 120 ευρώ σύνολο. Και αποκτούσαν ιδιοκτησία 4 στρεμμάτων. Να τους διευκολύνουμε. Παράλληλα, στην αρχή, επειδή είχαμε αντιδράσεις, δεν ήθελε κανένας να φύγει. Η γυναίκα μου, που συνέβη να είναι και αρχιτέκτονας, έβγαλε 2-3 άδειες σχεδόν δωρεάν για να ξεκινήσουν. Και εκεί, μετά από πολλές λαϊκές συνελεύσεις, πιστήκαν να ξεκινήσουν να φύγουν έξω από το. Ήταν το σοβαρότερο πρόβλημα που είχαμε να αντιμετωπίσουμε. Καταλαβαίνετε, διότι αν δεν απομακρυνόταν τα ζώα από τον οικισμό, δεν μπορούσε να κάνεις κανένα έργο. Έπρεπε να φύγεις. Λοιπόν, ξεκίνησαν οι πρώτοι και έτσι μέσα σε ένα χρόνο, όπως τα πρόβατα, άμα πέρασαν να παίρνουν όλα, μεταφερθήκαν σχεδόν το σύνολο των κτηνοτρόφων στα 3 κτηνοτροφικά πάρκα, τα οποία εμείς είχαμε φροντίσει να πάμε νερό, να κάνουμε δρόμους και ό,τι άλλο μπορούσαμε. Τι έγινε, μόλις πήγαν εκεί, αυξήθηκε το εισόδημα αμέσως στο δικό τους, διότι τα ζώα βρήκαν το σπίτι τους, τη ζεστασιά τους. Η δουλειά που είχαν, η δική τους ήταν πιο ελαφριά. Πηγαίναν το πρωί και το βράδυ. Μιλάμε για σύγχρονες πια εγκαταστάσεις κτηνοτροφικές, έτσι. Όχι ο παραδοσιακός τρόπος στα μακριά με τσίγια και με σύγχρονες μονάδες. Που έχουν αερισμό, που έχουν τη θέρμανσή τους, που προβλέπεται και όλα αυτά. Λοιπόν, πηγαίνουν εκεί. Το είδαν αυτό. Και εκεί που με λέγαν ξένανα, εμένα ως πρόεδρο και αναφέρομαι στο όνομά μου, έτσι. Γιατί ξέρετε από χωριά τώρα, δεν ασχολούνται με τους άλλους. Για το καλό και το κακό, όλα ο πρόεδρος, ο δήμαρχος, ο πρόεδρος, προκειμένα αυτή. Άρχισε πια να αποκαθίσταται η εμπιστοσύνη στο πρόσωπό μου. Είδαν ότι πάνε καλύτερα. Και έτσι σιγά σιγά μ' αγκάλιασαν για να γίνω αμέσως μετά και μέσα στην τετραετία ο άνθρωπός τους. Αφού έμαθα και τα προβλήματα, έτσι. Και όταν ήταν να πάμε πουθενά, που δεν ήταν δική μου αρμοδιότητα, υπήρχε και σύλλογος κτηνοτρόφων, με βάζαν μπροστά, εμένα έλα μαζί να πάμε, έτσι θα τα πεις καλύτερα. Έτσι. Συνέχεια για την κτηνοτροφία να πω για το σχέδιο που εφαρμόσαμε εμείς, έτσι, τι κάναμε. Τους βάλαμε στη βιολογική κτηνοτροφία, γιατί έχουμε 130.000 στρέμματα που δεν υπαίνονται και δεν υπαίνονται. Και ακούγοντας τον καθηγητή, θέλω να πω κύριε καθηγητά, στην Ανάβρα, είστε κάπου κοντά μου, είπατε προηγουμένως τι κάνετε και έξω εκεί. Είναι τα original βιολογικά. Και δεν το λέω για τα ντόπια κρέατα της Ανάβρας. Εμάς τα 130.000 στρέμματα, στα 1.600-1.700 δεν υπαίνονται και δεν υπαίνονται, γιατί δεν μπορώ να δειχθώ και να είστε προσεκτικοί με τα βιολογικά. Ζώα που βόσουμε στην περιοχή της Θεσσαλονίκης, του Αλμυρού, της Θήβας, που βόσουμε σε γραμμιές που είναι φυτοφάρμακα, είναι δυνατόν να υπάρχει βιολογικό κρέας και βιολογικό γάλα. Στεβόμαστε. Επανέρχομαι με την κτηνοτροφία. Τους βάλαμε, δεν θέλανε να δουν γιατί υπάρχουν δεσμεύσεις. Δεν έχω χρόνο. Θα είχα πολύ χρόνο να σας αναλύσω. Είναι μια ιστορία ολόκληρη πολεμένη, αλλά κατέληξε να είναι καλή της Ανάβρας. Λοιπόν, τους βάλαμε που δεν είναι στις αρμοδιότητες αν θέλετε του κοινοτάρχη. Πρωτοστάτησα, έφερα ειδικούς, μιλήσαμε και σχεδόν όλο το ζωικό κεφάλαιο της Ανάβρας μπήκε στην βιολογική κτηνοτροφία. Τότε, μάλιστα πριν λίγα χρόνια, αποτέλεσε και πιλότος ανάπτυξης της βιολογικής κτηνοτροφίας. Είχαμε ένα πρόβλημα τότε. Οι τροφές που θα παίρναν τους 3 χειμώνες, τους 3 μήνες του χειμώνα που τα ζώα θα ήταν στα πηνιοστάσια, είχαν ακριβές τότε. Τι θα κάναμε. Ψάξαμε, είδαμε είχαν λίγα χωράφια. Όλοι τους λέω, θα βάλετε τα χωράφια σας στη βιολογική γεωργία. Οπότε θα έχετε πιστοποιημένες τροφές. Και έτσι λύσαμε και αυτό το πρόβλημα. Από εκεί πέρα τι άλλο θέλαμε για την κτηνοτροφία, μιας και η οικονομία του χωριού στηρίζεται στην κτηνοτροφία. Και αυτό επιμένουμε σε αυτό. Λοιπόν, τι άλλο θέλαμε, θέλαμε ένα σφαγείο. Ήταν από τα πιο δύσκολα έργα που έκανα όλα αυτά τα χρόνια. Δύσκολο ήταν εξειδικευμένο. Και έτσι κάναμε ένα σφαγείο υπερσύγχρονο με 2 γραμμές μικρά και μεγάλα ζώα. Τα μεγάλα ζώα, τα μοσχάρια που σπάζονται εκεί, επιδοτούνται με 300 ή 400 ευρώ επιπλέον. Και είναι και ένα κίνητρο να σπάζονται εκεί. Έτσι ένα στολίδι για το χωριό μας. Και από τότε που το εγκαινιάσαμε, περίπου γύρω στο 2000, μέχρι σήμερα δεν έχει κλείσει. Τηρούνται όλοι οι όροι και οι προϋποθέσεις που θέτουν οι κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αν θέλετε υγιεινής και ασφάλειας όρου κτλ. Έχω πει πολλές φορές, τα ζώα είναι μια ιστορία. Όταν πάνε τα σφάξεις και δεν το έχω κάνει και έχω τύψεις, έφυγα τώρα γιατί δεν είμαι ξαναπισίος,
ακόμα και το βράδυ που τα πάνε στο σφαγείο, παραμένουν το βράδυ με φώτα αναμένα, θέλαν και λίγη μουσική να χαλαρώνουν για να τα σφάζει την επόμενη μέρα, να μην πονάνε. Λοιπόν, κάνουμε και το σφαγείο. Οπότε, οι κτηνοτρόφοι παίρναν την απλή επιδότηση, παίρναν την ορεινή επιδότηση, παίρναν τη βιολογική επιδότηση και πολλοί παίρναν και επιδότηση για ζώα σπάνιας φυλής. Αυτό τι σημαίνει? Ότι το εισόδημά τους εκεί που μέσο όρο ήταν 10.000 ευρώ, εκτινάχθηκε στα ύψη. Επιτρέψτε μου να μην αναφέρομαι γιατί υπάρχουν και κλέφτες και συμμοριανοί μου λένε μην πεις νούμερα άλλη φορά. Σίγουρα όμως η Ανάβρα σήμερα αποτελεί ένα από τα καλύτερα οικονομικά κέντρα της Ελλάδας. Από εκεί πέρα. Τι έπρεπε να κάνουμε, πολύ το κάνουμε τώρα για να τα συσχετίσουμε. Τι το κάνουμε. Προβλήματα παιδείας πρώτα απ' όλα. Δεν είχαμε κτίρια, τα παιδιά δίπλα. Λύνονται όμως όταν υπάρχει αγάπη, όταν υπάρχει ενδιαφέρον, όταν υπάρχει όραμα, όταν είσαι άνθρωπος προσφοράς και δεν πας να πάρεις, πας να δώσεις. Βρίσκεις πάντα λύσεις. Δεν υπάρχει κάτι και μάλιστα διπλές και τριπλές λύσεις πρόβλης. Και επιλέγεις ποια είναι η καλύτερη για τον τόπο σου. Έτσι. Τα συγκριτικά πλεονεκτήματα του χωριού μου και της Ανάβρας ήταν δύο. Η κτηνοτροφία και το περιβάλλον. Ό,τι έχει να κάνει, αέρας, νερά, έτσι. Δεν είχε μάλλα. Εδώ εσείς για να το συγκριτήσουμε, εδώ σε αυτή την περιοχή έχετε και τη θάλασσα. Κάτι πολύ μεγάλο. Τα μνημεία του τον Αριστοτέλη, το Άγιο Όρος. Μιλάμε αυτή η περιοχή που έχω ξαναπεί και επιτρέψτε μου να το πω. Έπρεπε να φτάσουμε τα δύο μεγάλα κόμματα να μας σωθήσουμε, να είμαστε οι επέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να τρεπόμαστε ότι είμαστε Έλληνες, με την ιστορία που έχει η Ελλάδα. Θα έπρεπε και μόνο τα μνημεία της Ελλάδας. Δεν μιλάω για τα νησιά, δεν μιλάω για τη θάλασσα, θα μπορούσε να πω πηγή πλούτου. Ποια είναι η Ελβετία και ποια είναι η Αυστρία. Έχουμε πάει, έχετε πάει περισσότεροι. Τι έχουν πέρα από ένα φυσικό? Η Ελλάδα είχε άλλα στοιχεία ποιότητας, είχε ιστορία, έχει μια ιστορία βαθιά. Κανένας δεν την εκμεταλλεύτηκε και ρίχνω το βάρος στα δύο μεγάλα κόμματα που μας φέραν σε αυτή την κατάντια. Μπορεί να, αλήθεια, να κάνω μια μικρή παρένθεση να πω, μπορεί κανείς να εμπιστευτεί στα δύο μεγάλα κόμματα, τα οποία έχω ψηφίσει κι εγώ, έτσι, για να μην βγάζω την ουρά μου απ' έξω. Ποιος σήμερα μπορεί να τους εμπιστευτεί? Δεν λέω ποιος έχει τη μεγάλη ή τη μικρή ευθύνη. Σήμερα μπορεί και ο Καραμανλής άλλα έλεγε, άλλα έκανε, και ο Παπανδρέου τα έχει κάνει. Και μάλιστα πολλές φορές μου βάζουν το ερώτημα όταν πηγαίνουν και γίνεται και διάλογος, πώς τα κατάφερες, ή ποιο ήταν το μυστικό της επιτυχίας, ή το πρώτο ήταν αξιοπιστία που σας είπα από την αρχή. Έτσι, εμπιστεύεται κανείς τους σημερινούς κυβερνώντες τους προηγούμενους? Είναι βασικό αυτό που σας λέω. Και είναι η εμπειρία μου. Τους ψηφίζει. Ναι, εντάξει, τους ψηφίζει. Από εκεί και πέρα, εγώ ρωτάω σήμερα, μιας και μπήκαμε σε μια βαθιά κρίση, με τα σημερινά δεδομένα, υπάρχει κανείς να τους εμπιστεύεται? Εγώ τουλάχιστον δεν έχω ακούσει κανένα και αυτό το έχω πει και σε άλλες συγκεντρώσεις. Ορίστε. Δεν ξέρω αν μιλάτε για επικορυγία, ότι επικορυγούμε αυτά που έχω ζήσει, μεταφέρω εδώ και δεν έχω κανένα πρόβλημα να τα πω. Σας παρακαλώ, να μην κάνουμε διάλογο για το πρόβλημα. Ολοκληρώνουμε, να επανέλθουμε. Ακούστε, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Εμένα δεν θα με βρείτε θα με βρείτε στο προσκήνιο, όχι στο παρασκήνιο, σε αυτά που λέω. Δεν έχω σκοπιμότητες. Δεν υπάρχουν σκοπιμότητες. Πρέπει όμως κάποια πράγματα να τα λέμε με το όνομά τους. Έτσι, δεν θα πρέπει να συγκαλύπτουμε. Λοιπόν, επανέρχομαι στο μοντέλο ανάπτυξη. Είχαμε πρόβλημα με την παιδεία. Τα σχολεία νηπιαγωγοί θα κλείναν και τα λοιπά σε ένα ορεινό χωριό και οι κάτοικοι συμπληρώνονταν τα σχολεία. Κάναμε 2 σύγχρονα σχολεία, τα οποία τα κάναμε και ολοήμερα, νηπιαγωγείο και δημοτικό, και λύσαμε και ένα πρόβλημα των δασκάλων, γιατί δεν μέναν στο χωριό λόγω της ορεινότητας, μέναν Αλμύρο, Βόλο, Λαμία και το χειμώνα τα παιδιά μέναν χωρίς σχολείο. Αναγκαστήκαμε για να δείτε πώς γίνεται. Μάλιστα, να κάνουμε μέσα ένα ωραίο διαμέρισμα των δασκάλων. Να μην πληρώνουν φως, νερό, τηλέφωνο, ενίκιο. Και έτσι τους έχουμε μόνιμους εκεί. Τόσο δύσκολο ήταν να γίνει αυτό. Τι άλλο κάναμε? Λοιπόν, τους κάναμε ένα γήπεδο μεγάλο να έχουν να παίζουν τα παιδιά με κόρτο. Τους κάναμε ένα γυμναστήριο τα μεγάλα παιδιά, ένα κλειστό γυμναστήριο στην Ανάβρα, κλειστό γυμναστήριο δωρεάν στους μικρούς και μεγάλους κατοίκους. Τους κάναμε ένα μπάσκετ, ένα ωραίο γήπεδο, να παίζουμε πλαστικό ταρτάν κάτω και εκεί και έχουν τη συμπαράσταση της κοινότητας
αν είναι κάποιοι εκπαιδευτικοί και μ' ακούνε, στο τέλος μας επιστρέφαν 2-3-5 χιλιάδες από αυτά που τους δίναμε για να βοηθήσουν το σχολείο, να πάρουν τα όργανα, οτιδήποτε χρειάζονται. Λοιπόν, πάει παιδεία, υγεία. Δεν είχαμε μόνιμο αγροτικό γιατρό. Για να δείτε πώς λύνονται, πώς. Λοιπόν, τρέξαμε, είδαμε, ήμασταν ορεινοί. Το κάναμε άγωνο. Σημαίνει αυτό, σαν άγωνο το αγροτικό ιατρείο της Ανάβρας είχε 75% του μισθού επιπλέον. Οπότε εκεί που δεν ήθελε κανένας γιατρός να πάει, έγινε σκοτωμός. Και γιατί έπαιρνε και μόρια και υψηλότερη αμοιβή. Λοιπόν, του κάναμε και αυτό ένα σπίτι, μια γκαρσονιέρα, να μένει και αυτός μόνιμα, να μας φεύγει. Έτσι, ένα ιατρείο. Κάναμε το σύστημα της τηλεατρικής, που σημαίνει, το ξέρετε το σύστημα τηλεατρικής, μπορούμε να δίνουμε σε ένα κέντρο κάτω και να μας δίνουν τη γνωμάτευση. Λοιπόν, πέρα από εκεί, κάνουμε σε τακτά χρονικά διασύματα στους κατοίκους προληπτική ιατρική. Και βέβαια τότε κάναμε και ένα κοιτά. Και το λέω αυτό, ήταν η πρώτη τετραετία. Το 1994, ένα μικρό χωριό, απομονωμένο, αποκομμένο, ορεινό, λοιπόν είχε χιτά. Σήμερα άλλαξαν τα πράγματα, εντάξει, μεταβάζουμε στο ΣΜΑΛ Μύρου και πάει. Για την υγεία λέω. Δεν υπήρχε σύστημα αποκομιδής σκουπιδιών. Σήμερα Ανάβρα, εντάξει, θα πηγαίνουμε στον Μύρου, έχει οργανώσει και αυτό. Και έτσι το θέμα της ρύπανσης τελείωσε και αυτό. Έμεινε εσωτερική οδοπία, επαρχιακή οδοπία. Δεν συνδυόμασταν και με τη Λαμία με χωματόδρομο και από την άλλη. Γίνανε και αυτά. Εσωτερική οδοπία. Δεν υπάρχει